Καμένα δέντρα, ξερά χόρτα και σκουπίδια. Έφλεκτα υλικά, βραδιφλεγείς βόμβες που μπορούν ανά πάσα στιγμή να μετατραπούν σε εστίες φωτιάς. Εικόνες που παρά την περσινή δολοφονική φωτιά, συναντά κανείς σε κάθε γωνιά στο κόκκινο λιμανάκι, στο Μάτι και στο Νέο Βουτζά. Θα κάνουμε ζωντανή, δηλαδή μια τσιμπίδα να πάει σε αυτά. Θα πάρει πάλι φωτιά όλο το Μάτι. Το σημείο αυτό είναι ένα από τα πολλά σημεία της περιοχής, το οποίο θα μπορούσε να θεωρηθεί εστία φωτιάς. Ένα χρόνο μετά την εφιαλτική πυρκαγιά, που στήγησε τη ζωή σε 102 ανθρώπους και άλλαξε δραματικά τη ζωή εκατοντάδων άλλων, οι κάτοικοι φοβούνται ότι μία σπίθα αρκεί για να ξαναγίνει το κακό. Όπως απεγνωσμένα τονίζουν, κανείς δεν ενδιαφέρεται να καθαρίσει τις περιοχές. Η κατάσταση εδώ είναι τραγική. Όπως τελείωσε η φωτιά, τα μπάζα είναι απ' έξω, ξηρά χόρτα. Έχουμε μείνει στα λόγια, δεν υπάρχει καμία πρωτοβουλία. Είναι πάρα πολύ δράμα. Κάθε μέρα φοβόμαστε μήπως καούνε και αυτά που δεν καήκανε μέχρι τώρα τα σπίτια. Με την αντιπυρική περίοδο σε πλήρη εξέλιξη, οι κάτοικοι εκπέμπουν σως προκειμένου τα σκουπίδια να μαζευτούν πριν να είναι αργά.